Συνδέσμου Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών στη σημερινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Είναι ιδιαίτερη χαρά για το σύνδεσμό μας να φιλοξενεί απόψε τον ποιητή Κώστα Καναβούρη. Γεννημένος το 1955 στην Καβάλα από γονείς πρόσφυγες, ο Κώστας Καναβούρης κουβαλά μαζί του έναν τόπο στον οποίο επιστρέφει συχνά, άλλοτε άμεσα και άλλοτε υπόγεια, στη μνήμη και στην καρφή του. Στις συζητήσεις του έχει διακρίνει με τρόπο ιδιαίτερα εύκολο τη διαφορά ανάμεσα στη γενέθλια πόλη και την πατρίδα. Η πρώτη είναι ο τόπος της αρχής, των πρώτων εικόνων που μας διαμορφώνει. Η δεύτερη είναι κάτι ευρύτερο, ένας χώρος μνήμης και συνείδησης που οικοδομείται μέσα στον χρόνο. Ένα βιβλίο που, όπως έγραψε η κριτικός Διόνη Δημητριάδου, αποτελεί μια ποιητική κατάθεση που μετατρέπει το κινηματογραφικό τοπίο του Αντωνιώνη σε ένα πεδίο υπαρξιακής αναζήτησης, όπου ο ποιητής συνομιλεί με τις διαψεύσεις και τις ελπίδες μιας ολόκληρης γενιάς. Από εκεί που αγόραζα τα βιβλία του Ιουλίου Βέρνου και το κόκκινο εξώφυλλο, εκεί που ξεροστάλιαζα τα Χριστούγεννα, βλέποντας το τρενάκι των ονείρων που δεν θα αποκτούσα ποτέ να γυρνάει στη βιτρίνα σαν χριστουγεννιάτικο δώρο, και τώρα είδα τα βιβλία μου. Αυτό ήταν ένα δώρο του βιβλιοπωλείου και του χρόνου προς εμένα. Για όλα αυτά ευχαριστώ. Όλη μου η ποιήση, οι δύο πυλώνες της θα μπορούσα να πω μέχρι τη στιγμή που μιλάμε, είναι δύο τριλογίες. Η μία είναι τελειωμένη, η άλλη είναι στην εξελίξη, έχουν εκδοθεί τα δύο βιβλία, τα δύο τελευταία, και ελπίζω ότι μέσα στο 27 θα δούμε τι θα πει και ο εκδότης. Ελπίζω να συμπληρωθεί και η τριλογία. Θα τελειώσω διαβάζοντας ένα ανέκδοτο από αυτήν, επίσης ανέκδοτο από αυτή την σύνταξη του έργου. Λοιπόν, η πρώτη τριλογία απαρτίζεται από τα βιβλία «Νυχτολόγιο χειρός», «Όταν το κρύο», «Ο κόσμος ακόμα χρειάζεται σφαγές» και άλλα ποίηματα. Η πρώτη συλλογή δόθηκε το 1990, δηλαδή ένα χρόνο μετά την πτώση του τείχους του Βερολίνου. Είναι ποίηματα που γράφτηκαν πολύ πριν την πτώση του τείχους. Είχε γίνει μια έκθεση στο Μουσείο Μπενάκη, νομίζω πότε ήταν, που έχω στη σημείωση στο πίσω μέρος. Ήταν το 2011. Ήταν μια έκθεση που με εικαστικά έργα των ψυχασθενών, με βαριά προβλήματα ψυχικής ασθένειας, που εξολοθρεύτηκαν τον καιρό του Χίτλερ στα στρατόπεδα, στα άσυλα που τους είχαν κλεισμένους. Καμιά φορά και οι γάζες μοιάζουν κρίσταλα μες στο σκοτάδι. Δύσκολα λιώνουν. Κάποιος λοιπόν να θυμηθεί τα βότανα που γιάζευαν τις εκδορές της νύχτας. Κάποιος να διακρίνει το λιγοστό κόκκινο που όριζε την κατοικία του Ερημίτη όταν όλα είχαν τελειώσει. Εδώ θα ερχόταν ο άνεμος, εδώ θα ερχόμουν κι εγώ. Μας προλάβανε με λέξεις αμίλητες, όμως και εμείς τους προλάβαμε, γιατί μπορούμε να τους φανταστούμε εκεί που πηγαίνουν, εκεί όπου αυτοί θα κερδίσουν βεβαίως και θα έχουν χάσει τα λόγια τους και δεν θα μπορούν να το πούνε ότι έχουν κερδίσει. Τότε θα έρθουμε εμείς, οι εκ των προτέρων ετοιμένοι, για να διδάξουμε την υψηλή τέχνη της ήττας. Το πρόβλημα αρχίζει από τη σιωπή και στη σιωπή το πρόβλημα τελειώνει. Στο μεταξύ, ακούγεται ήχος τροχού σαν τρένα που φεύγει τελεσίδικα για το ποτέ, το πουθενά και το για πάντα. Ήχος οξείας σιωπής που φτιάχνει εξίσου τα νομίσματα και τις κρυμμένες κινδυλίες. Είναι ο Σπινόζα που τροχίζει ματογιάλια. Δεν μιλάει,
τροχίζει τα ερωτήματα. Πόσο ηθικό είναι να σιωπάς? Πόσο ηθικό είναι να πεθαίνεις από σιωπή? Αιώνες τώρα πεθαίνει ο Σπινόζα, ανασένοντας τη σκόνη που σηκώνει ο τροχός. Βάζει τα γυαλιά του ο Σπινόζα, κοιτάζει έξω, χιονίζει. Κοιτάζει μέσα, χιονίζει. Σχεδόν πεθαμένος από την κούραση ο Σπινόζα τροχίζει το χιόνι του καιρού, το κάνει χρόνο. Τι ωραία που παρετούνται τα αποτυχημένα ποίηματα. Αποσύρονται στους λάθος χρόνους των animάτων που σαν αντρέφονται. Κρύβονται στις υπερβολές των επιθετικών τους προσδιορισμών, καταραίουν μέσα στα επιρρήματα καθώς τα παρασέρνει ο άνεμος της κάθε αντωνυμίας και πιο πολύ της κάθε κριτικής. Όμως έξω είναι απόγευμα που οι λέξεις μοιάζουν με συγχώρεση. Τα αποτυχημένα ποίηματα θέλουν και αυτά να ζήσουν κάθε αποστολή σημαίας, τη λύπη κάθε κόρνου που δεν θα του ρίξουν ματιά οι βαρκίδιδες. Γι' αυτό διαλύονται τα αποτυχημένα ποίηματα, γίνονται πάλι λέξεις, βγαίνουν στον κόσμο, χάνουν.